Γεια σας. Στο βίντεο αυτό θα μιλήσουμε για το Reaper. Το βίντεο αυτό δημιουργήθηκε στα πλαίσια του μαθήματος επεξεργασίας ομιλίας και ήχου του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Η διεπαφή στο Reaper είναι ως εξής. Αρχικά να πούμε για το Reaper. Το Reaper είναι ένα πρόγραμμα επεξεργασίας ήχου που υποστηρίζεται από τις πλατφόρμες Windows, macOS και Linux. Η διεπαφή είναι ως εξής. Υπάρχουν ρυθμίσεις στο πάνω μέρος του παραθύρου, ένα πεδίο για τη συλλογή ή την αποθήκευση των κομματιών στα αριστερά, το χρονολόγιο στα δεξιά και στο κάτω μέρος βρίσκεται το πεδίο για το mixing. Επιπλέον υπάρχει στο πάνω δεξιά μέρος του παραθύρου το μέρος που δείχνει το ρυθμό δειγματοληψίας σύμπαντος που είναι 44,1 kHz, τον αριθμό των δειγμάτων που είναι 1024, την καθυστέρηση που είναι 187 ms και το νότιο driver που είναι το wave out στη δική μας περίπτωση, αν και υπάρχει και το ASIO που προτείνεται από την εταιρεία για μέγιστη επίδοση. Τώρα, για να εισάγουμε κάποιο κομμάτι, είτε πατάμε στην επιλογή Insert στο πάνω μέρος του παραθυρού και επιλέγουμε Media File, άμα έχουμε κάποιο MP3, WAV ή κάποιο άλλο τύπου αρχείου, ή πατάμε Empty Item για εισάγουμε ένα κενό κομμάτι που μπορούμε να καταγράψουμε αυτό που θέλουμε μέσα σε αυτό. Εμείς τώρα δεν χρειαζόμαστε να πατήσουμε κάποιο από τα δύο και απλά μπορούμε να πατήσουμε διπλό αριστερό κλικ σε αυτό εδώ το πεδίο και δημιουργήθηκε το κομμάτι μας. Όπως βλέπουμε και στο πεδίο του mixing εμφανίστηκε το mixing για αυτό το κομμάτι. Έχει τα φίλτρα που δεν είπαμε ότι είναι το FX και το Power εδώ πέρα. Υπάρχει εδώ πέρα για να καταράσουμε το κομμάτι που βρίσκεται και εδώ κάτω, το προετοιμάσουμε για καταγραφή, συγγνώμη. Υπάρχει ένα μέρος για τον ήχο που μπορούμε να το αλλάξουμε είτε από εδώ, όπως βλέπουμε αλλάζει και εδώ κάτω. Εμείς θέλουμε να είναι στο 0, οπότε μπορούμε να πατήσουμε δεξί κλικ και να βάλουμε 0. Και επίσης εμφανίζεται για να κάνουμε mute σε όλο το κομμάτι. Εμείς τώρα θέλουμε να καταναλώσουμε κάτι σε αυτό για να δείξουμε μερικές από τις λειτουργίες, οπότε θα πατήσουμε απλά εδώ πέρα. Θα πατήσουμε διπλό αριστερό κλικ στο μικρόφωνο που εμφανίστηκε δεξιά για να κλείσουμε το monitor mode, ώστε να μην ακούμε το μικρόφωνο μας από το ηχείο μας κατά την καταγραφή, και στη συνέχεια θα πατήσουμε εδώ πέρα αυτό το κόκκινο κουμπί για να καταγράψουμε αυτό που θέλουμε μέσα στο κομμάτι αυτό. Ας καταγράψουμε κάτι τώρα. Αυτό είναι ένα κομμάτι ήχου που καταγράφεται μέσα στο Reaper. Πατάμε stop, πατάμε save all ή απλά πατάμε εδώ πέρα το κόκκινο κουμπί και αυτό δείχνει ότι τελείωσε η καταγραφή. Ας πατήσουμε play για να δούμε αν το κομμάτι μας καταγράφηκε σωστά. Αυτό είναι ένα κομμάτι ήχου που καταγράφεται μέσα στο Reaper. Όπως βλέπουμε, το κομμάτι μας καταγράφηκε σωστά. Τώρα, μπορούμε να κάνουμε κάποιες λειτουργίες μέσα σε αυτό το κομμάτι, όπως είναι split, πατώντας S στο πληκτρολόγιό μας, για να το χωρίσουμε σε δύο μέρη. Μπορούμε να κάνουμε copy, αντιγραφή δηλαδή, πατώντας το κομμάτι που θέλουμε να κάνουμε αντιγραφή και πατώντας Ctrl και C στο πληκτρολόγιό μας, επιλέγοντας το σημείο που θέλουμε να γίνει επικόλληση, πατώντας click και πατώντας Ctrl και V. Επίσης μπορούμε να κάνουμε αποκοπή, που είναι να πατάμε εδώ πέρα, πατάμε Ctrl και X στο πληκτρολόγιό μας και όπως λέμε σβήστηκε το κομμάτι μας, και αν θέλουμε μπορούμε να πατήσουμε Ctrl και V σε όποιο σημείο θέλουμε για να γίνει επικόλληση, όπως έγινε και στην αντιγραφή. Τώρα, εμείς δεν τα χρειαζόμαστε αυτά, θα πατήσουμε Ctrl και Z για να αναιρέσουμε αυτές τις αλλαγές και θα δοκιμάσουμε να αλλάξουμε το pitch, τον τόνο από αυτό το κομμάτι. Για το κάνουμε αυτό, πατάμε πάνω σε αυτό το κομμάτι, πατάμε F2 στο πληκτρολόγιό μας και αλλάζουμε pitch εδώ πέρα.
προσθέτοντας κάποια ημίτονα. Τώρα, άμα θέλουμε να ακούγόμαστε πολύ χαμηλά, μπορούμε να προσθέσουμε πολύ ψηλά, μπορούμε να το ανεβάσουμε αυτό, πηγαίνοντας στο 100 ας πούμε, πατώντας apply και πατώντας play. Ξεκινάμε από την αρχή, πατάμε εδώ. Παρατηρούμε ότι ο ήχος ακούγεται πολύ ψηλά, το ανεβάσαμε πολύ. Εμείς άμα το κατεβάσουμε τώρα και το πάμε στο 20 ας πούμε και πατήσουμε play, πατήσουμε play, ακούγεται σαν να είναι από τσίγμα, από σκιούρο ο ήχος. Και άμα το κατεβάσουμε αυτό και το πάμε στο μείον 5 ας πούμε και πατάμε apply, θα ακούγεται πολύ βαριά η φωνή. Αυτό είναι ένα κομμάτι ήχου που καταγράφεται μέσα στο Reaper. Όπως βλέπουμε λειτουργεί κανονικά. Προβατήσουμε OK για να αποθηκευτεί. Επίσης μπορούμε να κάνουμε κανονικοποίηση του κομματιού πατώντας εδώ πέρα normalize και πατώντας apply για να δούμε τις αλλαγές που γίνανε. Αυτό είναι ένα κομμάτι ήχου που καταγράφεται μέσα στο Reaper. Ας βάλουμε 0 και στον τόνο ώστε να έχουμε μια πιο ακριβή αντίληψη του θορύβου του κομματιού για να δούμε πώς άλλαξε σχετικά με το πώς ήταν στην αρχή. Αυτό είναι ένα κομμάτι ήχου που καταγράφεται μέσα στο Reaper. Όπως βλέπουμε είναι καλύτερα από ό,τι ήταν στην αρχή και μπορούμε τώρα να προσθέσουμε και κάποιο φίλτρο πατώντας την επιλογή FX εδώ πέρα και επιλέγοντας Rear Fear. Τώρα μπορούμε να επιλέξουμε στο mode Subtract, να πατήσουμε automatically Build Noise Profile ώστε να καταγράψουμε ένα κομμάτι από το τραγούδι αυτό, ώστε να καταλάβει ποιος είναι ο θόρυβος, ο στατικός σε αυτό το κομμάτι για να τον αφαιρέσει. Πατάμε δηλαδή automatically Build, επιλέγουμε να ξεκινήσει και θα καταγράψουμε αυτό εδώ το σημείο ώστε να ξέρει να σβήσει και τα υπόλοιπα σημεία με το θόρυβο. Πατάμε δηλαδή play και όπως βλέπουμε κατέγραψε κάτι. Θα πατήσουμε τώρα να κάνουμε untick αυτό το κουτί και να δούμε πώς ακούγεται τώρα το κομμάτι μας. Αυτό είναι ένα κομμάτι ήχου που καταγράφεται μέσα στο Reaper. Όπως μπορούμε να καταλάβουμε, το κομμάτι μας ακούγεται πιο καθαρά και είναι πολύ καλύτερο σχετικά με το πώς ήταν στην αρχή. Δηλαδή μπορούμε να το συγκρίνουμε κιόλας πατώντας εδώ πέρα. Αυτό. Και όπως ακούγεται ένα ζζ από πίσω, όπως μπορείτε να ακούσετε κι εσείς, και άμα το ανοίξουμε τώρα το κομμάτι και το παίξουμε, Αυτό. Εκείνο ο στατικός θόρυβος έχει αφαιρεθεί επιτυχώς. Επίσης μπορούμε να προσθέσουμε και άλλα φίλτρα, πατώντας απλά FX, επιλέγοντας εδώ πέρα Proclick, επιλέγοντας EQ που σου δίνει τη δυνατότητα να παίξεις με τον ισοσταθμιστή του κομματιού αυτού. Δηλαδή μπορούμε να παίξουμε με τις χαμηλές συχνότητες, τις ψηλές συχνότητες, τις μεσαίες συχνότητες και να αλλάξουμε τη συχνότητα, να ψήσουμε gain ώστε να ακούγεται πιο δυνατά κτλ. Επίσης μπορούμε να προσθέσουμε ένα ακόμα φίλτρο που είναι ο compressor, ο συμπιστής, που περιέχει κάποιες λειτουργίες σχετικά με το πόσα δευτερόλεπτα θα διαρκεί και τα λοιπά. Και υπάρχει και ένα παρόμοιο φίλτρο που θέτει ένα φράγμα ώστε να ακούγεται ο ήχος πάνω από εκείνο το σημείο που ας πούμε εδώ πέρα θα ακούγεται ο ήχος μόνο που είναι πάνω από 44 dB και αυτά από κάτω. Δηλαδή θα ενεργοποιείται αυτό όποτε ο ήχος ξεπεράσει αυτό το φράγμα. Εμείς δεν τα χρειαζόμαστε αυτά τα φίλτρα, μπορείτε να τα αφαιρέσουμε επιλέγοντάς τα και πατώντας delete στο πληκτρολόγιο μας.
Ελπίζω να μάθετε κάποια πράγματα για το Reaper. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.